Ζωγράφισα στον τοίχο ένα χαμόγελο. Στην πόλη μου πρωτότυπη ιδέα. Κι ίσως και στη δική σου, πρόσεξέ το όταν βγεις. Πόσοι χαμογελάνε και πόσοι μοιάζουν εχθρικοί απέναντί σου. Δες τα βλέμματά τους, σ' αυτά κανείς διαβάζει όλα τα προβλήματά τους. Λες κι αποσυνδέθηκε η καρδιά τους και δεν έχει επαφή πλέον με τα αισθήματά τους. Δεν είναι ευτυχισμένοι και πονάνε και σαν λύση αποκόβονται από τον κόσμο θλιβερό. Σκέψου πως περάσανε τα χρόνια και κανείς δεν το κατάλαβα, αλλά φτάσαμε ως εδώ. Οι άνθρωποι δεν έχουν συνανθρώπους ούτε τρόπους, γίνανε ατομικιστές. Ζουν μα δεν αισθάνονται, εμφανίζονται και χάνονται, εντολώνται εκτελεστές. Περίεργα κοιτάνε, χαιρετάω δεν απαντάνε, χαμογελάω και την πλάτη τους γυρνάνε. Σαν μίζερες φιγούρες που καταγράφουνε τα πάντα μα από φόβο δεν μιλάνε. Τους κάναν πλήση εγκεφάλου που είχε διάρκεια 2000 επεισόδια. Εισβάλλαν μες στα σπίτια τους και η επικοινωνία χάθηκε μες στα καλώδια.